Μα κάτι δεν μ' αρέσει. Στον δρόμο βλέπω τη βάση έχει αρχίσει και έστριβε, που σημαίνει ότι είχε λυθεί η βίδα. Ωραία φίλε, και δεν είχα ούτε το Allen πάνω μου, ούτε τίποτα. Δεν μπορούσα να το σφίξω, λέω άστα να πάω να καθίσει, άμα πέσει έπεσε. Και τέλει έπεσε. Μπράβο! Είσαι Έλληνας. Καλησπέρα εξαρτημένοι και εξαρτημένες. Μπαίνω πολύ γρήγορα στο θέμα. Σε συνέχεια του προηγούμενου βίντεο θέλω να σας πω για κάποια πράγματα που μπορεί να είχα ψωνίσει από το Τέμου και είναι λίγο το θέμα αυτό που λέγαμε σχέση ποιότητας τιμής, τι μπορείς να πάθεις παίρνοντας κάτι πιο οικονομικό. Όταν έκατσα να κάνω τις δύο πατέντες που είπαμε για το μηχανάκι, τις οποίες θα τις δείτε στα επόμενα βίντεο, άλλο ένα πράγμα που έκανα στο μηχανάκι που θέλω να το κάνω καιρό είναι ότι εδώ σε αυτό το σίδερο που έχει τη βάση της BMW για το GPS ήθελα να το αφαιρέσω για να βάλω, όπως βλέπετε, τη βάση της Quadlock, παρότι έχω και αυτήν εδώ. Απλά επειδή πήγα ταξίδι και είδα εδώ βολεύει λίγο να πληκτρολογήσεις, να ψάξεις κάποια πράγματα γρήγορα που μπορεί να θέλεις εκείνη τη στιγμή, αλλά δεν βολεύει καθόλου με τον ήλιο, επειδή αν ταξιδεύεις μέρα την περισσότερη ώρα ο ήλιος είναι από πάνω, δεν βόλευε και τόσο και δεν έβλεπα, δηλαδή πρέπει να κάνω προσπάθεια για να δω. Οπότε λέω, αφού έχω spare δύο θήκες μούφα της Quadlock από Τέμου, ας τις βάλω και μια δεύτερη, να έχω μία εκεί πέρα και να την βάζω, να την ξεκουμπώνω από εδώ σε φάση ταξίδι, να την βάζω μπροστά για να έχω το GPS μου και όταν θέλω κάτι να πληκτρολογήσω, θέλω να έχω κοντά το κινητό μου, ας πούμε, να την βάζω εδώ, να το έχω πιο κοντά το κινητό. Από τον Ιούνιο που πήγα το ταξίδι και όλες τις υπόλοιπες φορές μέχρι και τώρα που μιλάμε, που είναι από τον Ιούνιο 25, τώρα μιλάμε ότι είμαστε μέσα Γενάρη του 26, το έχω κουνήσει αρκετές φορές το μηχανάκι, έχει πάει και βίλια, έχει πάει και από εδώ και από εκεί, έχει κάνει βόλτες χωρίς να έχω βάλει αυτή την βάση. Αυτή τη βάση την έβαλα πριν 20 μέρες και δεν το είχα κουνήσει το μηχανάκι, το παίρνω για μια βόλτα μεγάλη λοιπόν πριν 10 μέρες, έχοντας πάνω και τις δύο θήκες. Βάζω λοιπόν την πρώτη μέρα που έχω βάλει την πάνω θήκη, βάζω το κινητό εκεί για να το δω αν βολεύει και αυτά, έκανα τεστ, να δω αν το φτάνω, να δω πως φαίνεται, ήταν κομπλέ. Το έβαλα για να πάω από το Περιστέρι στα Μέγαρα. Φτάνω στα Μέγαρα, κοιτάζω και όπως βλέπετε λείπει η θήκη. Λύθηκε η βίδα, παιδιά, και έφυγε. Και λέω, δεν γίνεται. Δεύτερη βόλτα λοιπόν που παίρνω το μηχανάκι, το αφήνω έτσι, λέω θα παραγγείλω μια της Quadlock, θα την κουμπώσω πάνω, όλα κομπλέ. Δεύτερη βόλτα που παίρνω το μηχανάκι, μετά από αυτό βάζω το κινητό πάνω. Πάω να ξεκινήσω, ενώ τα έχω σφίξει κάργα, μιλάμε τώρα. Δηλαδή δεν πίστευα ότι θα λύσουνε ποτέ. Κλειδώνω, τσεκάρω δεξιά-αριστερά να δω αν έχει κουμπώσει όπως σας λέω και νιώθω να παίζει αρκετά. Δεν μ' άρεσε. Ξεκουμπώνω το κινητό και το βάζω στην τσέπη μου, στο τσαντάκι. Και λέω, κάτι δεν μ' αρέσει. Στον δρόμο βλέπω τη βάση έχει αρχίσει και έστριβε, που σημαίνει ότι είχε λυθεί η βίδα. Ωραία φίλε, και δεν είχα ούτε το Allen πάνω μου, ούτε τίποτα. Δεν μπορούσα να το σφίξω, λέω άστα να πάω να καθίσει, άμα πέσει έπεσε. Και τέλει έπεσε. Και η δεύτερη βάση και η δύο από το Τέμου που τζάμπα τις είχα πάρει με αυτές τις δώρο τις μαλακίες που σου δίνει, δεν είχα πληρώσει κάτι. Και εν κατακλείδη, παιδιά, σε συνέχεια του προηγούμενου βίντεο συνεχίζω να λέμε ότι ό,τι πληρώνεις παίρνεις. Θα μου είχε φύγει 2 φορές το κινητό. Ωραίος, εγώ δεν έχω δέσει και το λιράκι από το κράνος, τώρα το είδα. Γι' αυτό προσοχή με αυτά που αγοράζετε και βάζετε πάνω στη μηχανή, για να μην έχετε θέματα όπως εγώ και ψάχνετε το κινητό σας και δεν το βρίσκετε. Αυτά από μένα, ένα σύντομο βίντεο για αυτή την ιστορία. Εύχομαι να είστε καλά, μείνετε συντονισμένοι, τα καλύτερα έρχονται παιδιά, για χαρά.